δύο. Είσαι ο Ηλίας, πάμε εξελίξτε. Ηλία. Μέχρι 5, έτσι. Α, μέχρι 5. Μακλίκα, δεν τα λέγανε αυτό. Μέχρι 5 τη φορά είναι, εντάξει. Εντάξει, δεν πειράζει τώρα, το κάναμε. Διάφορες συνθήκες το επιτρέπουν να πάμε και παραπάνω. Όταν έχουμε καταλάβει, όταν έχουμε μέσο, Ηλία, άσε να του πάρει το τραπεδάκι. Λοιπόν, ξανά, λοιπόν, δεν τα φάγατε αυτά, έτσι, τα κάνουμε. Ξανά, τρίτη φορά. Ξανά. Κι άλλη, Πάρε. Πριν δύο το πάρω, έτσι. έχω πάρει 5. Εσύ πώς έχεις